Καλημέρα σε όλους και σε εσάς που βρίσκεστε εδώ. Ευχαριστούμε που ήρθατε. Και σε όσους είναι συνδεδεμένοι διαδικτυακά για αυτή την ενημερωτική εκδήλωση όσον αφορά τις κινητικότητες, τις βραχυχρόνιες κινητικότητες των υποψήφιων διδακτόρων και διδακτορισσών μέσω του προγράμματος Erasmus+. Μπορούμε να ξεκινήσουμε όσο κατευθείαν με την παρουσίαση. Να ευχαριστήσουμε την κυρία Γεωργιάδου, η προϊσταμένη του τμήματος μας φυσικά. Και ευχαριστούμε πολύ. Το όνομά μου είναι Νίκος Λιόλιος, υπάλληλος στο Τμήμα Ευρωπαϊκών Εκπαιδευτικών Προγραμμάτων του Αριστοτελείου Πανεπιστημίου Θεσσαλονίκης. Δεξιά και αριστερά, αριστερά και δεξιά έχω τις συναδέλφους επίσης που ασχολούνται κυρίως με τις κινητικότητες της βραχυχρόνιας για τους υποψήφιους διδάκτορες. Η κυρία Θεοδόρα Ζιγούρη και η κυρία Όλγα Εμμανουηλίδου, με τις οποίες θα έχετε περισσότερο επικοινωνία για αυτές τις κινητικότητες και για την συνεννόηση για αυτή την δράση του προγράμματος. Επομένως, νομίζω μπορούμε να ξεκινήσουμε με την παρουσίαση αμέσως για να μην καθυστερούμε. Όσον αφορά τον τρόπο που θα προχωρήσει αυτή η εκδήλωση, θα έχουμε εδώ φυσικά ερωτήσεις από όσες βρίσκονται εδώ μαζί μας. Φυσικά μέσα από την καταγραφή, από την μετάδοση μέσω του Zoom θα υπάρχει δυνατότητα για Q&A, για υποβολή ερωτήσεων διαδικτυακά, τις οποίες θα τις δούμε επίσης και τις θα απαντήσουμε εδώ ζωντανά. Καταγράφεται επίσης η συγκεκριμένη εκδήλωση, επομένως σε επόμενο χρόνο θα ανέβει και στην ιστοσελίδα μας για όσους δεν μπόρεσαν ή θα χρειαστεί να αποχωρήσουν, να παρακολουθήσουν συνολικά τη συγκεκριμένη εκδήλωση. Λοιπόν, να πάμε κατευθείαν στο τμήμα μας και στα βασικά στοιχεία επικοινωνίας. Στο τμήμα Ευρωπαϊκών Εκπαιδευτικών Προγραμμάτων, λοιπόν, το γραφείο Εράσμους του Ιδρύματός μας βρίσκεται στο κτίριο διοίκησης στον πρώτο όροφο και το ωράριο εξυπηρέτησης είναι κατόπιν ραντεβού, το οποίο κλείνεται διαδικτυακά μέσα από την ιστοσελίδα μας, Δευτέρα έως Πέμπτη, 11 με 1:30. Πλέον η αλήθεια είναι τα περισσότερες διαδικασίες είναι ψηφιακές, υποβολή δικαιολογητικών και όλα τα υπόλοιπα. Συνήθως το ραντεβού έχει να κάνει περισσότερο με την υπογραφή κάποιας σύμβασης ή κάποιας διεκπεραίωσης γραφειοκρατικής αυτού του τύπου. Η ιστοσελίδα μας είναι eurep.off.gr. Υπάρχει το email μας, το οποίο είναι erasmus@outgoing.off.gr για τους εξερχόμενους φοιτητές συνολικά και τις φοιτήτριες, και έχουμε και λογαριασμό στο Instagram και στο Facebook. Βλέπετε εδώ πέρα τα accounts, τα οποία μπορείτε να παρακολουθείτε για οτιδήποτε νεότερο υπάρχει όσον αφορά τις δράσεις του προγράμματος. Το τηλεφωνικό κέντρο είναι το 996727, επίσης αν χρειαστεί κάποια τηλεφωνική επικοινωνία. Οι δυνατότητες μετακίνησης μέσω του προγράμματος Εράσμους θα τις γνωρίζετε ήδη. Η μακροχρόνια κινητικότητα, για παράδειγμα, για σπουδές πρακτική άσκηση, είναι από τις βασικές δράσεις. Είναι η εξαμηνιαία κινητικότητα, η ετήσια κινητικότητα των φοιτητών και των φοιτητριών. Νέες δράσεις είναι οι βραχυχρόνιες κινητικότητες φοιτητών. Τα εντατικά προγράμματα μεικτής κινητικότητας. Αυτά είναι δομημένα προγράμματα που οργανώνουν τα τμήματα και έχουν να κάνουν πάλι με τη βραχυχρόνια κινητικότητα, αλλά σε επίπεδο πιο πολύ ομάδων φοιτητών και φοιτητριών για κινητικότητες. Και σήμερα αυτό το οποίο θα μιλήσουμε και θα σας ενημερώσουμε σχετικά είναι η κινητικότητα για τους υποψήφιους διδάκτορες. Παρουσιάζοντας τώρα τη διαδικασία, στο τέλος, να ξέρετε, θα έχουμε έτσι λίγο και την εμπειρία 3 υποψήφιων διδακτόρων και διδακτορισσών που μετακινήθηκαν ήδη με το πρόγραμμα, για να σας μεταφέρουν και λίγο την δικιά τους εμπειρία σε σχέση με το συγκεκριμένο πρόγραμμα. Επομένως, το επόμενο, ο λόγος στην Όλγα. Ναι. Η συγκεκριμένη δράση, λοιπόν, απευθύνεται αποκλειστικά σε υποψήφιους διδάκτορες και υποψήφιες διδακτόρισσες που επιθυμούν να πραγματοποιήσουν μια βραχυχρόνια, μια σύντομη μετακίνηση σε κάποιο ίδρυμα του εξωτερικού, με σκοπό να καλύψουν κάποιες εκπαιδευτικές τους ανάγκες στο πλαίσιο της διατριβής τους. Επίσης, η δράση αυτή εξασφαλίζει ίσες ευκαιρίες στους διδάκτορες του Ιδρύματός μας σε σχέση και με άτομα που αντίστοιχα σε άλλα ιδρύματα του εξωτερικού. Κατά την σύντομη αυτή μετακίνηση θα μπορέσετε να εκπονήσετε μέρος της διδακτορικής σας διατριβής, να συλλέξετε δεδομένα, για παράδειγμα έχοντας πρόσβαση σε κάποιες βιβλιοθήκες εξειδικευμένες κάποιων ιδρυμάτων του εξωτερικού, να γνωρίσετε νέες μεθοδολογίες που πιθανόν εφαρμόζονται σε άλλα ιδρύματα,
ή να δημιουργήσετε τη βάση για κάποια μελλοντική συνεργασία που θέλετε να έχετε με το συγκεκριμένο ίδρυμα, με κάποιον καθηγητή, για κάποιο μεταδιδακτορικό πιθανόν, στο πλαίσιο ενός μεταδιδακτορικού ίσως. Να πούμε ότι συστήνουμε να υπάρχει και μια ένα εικονικό σκέλος, αλλά δεν είναι και υποχρεωτικό στις μετακινήσεις αυτές των υποψήφιων διδακτόρων. Η δράση αυτή είναι βραχυχρόνια, όπως είπαμε. Η διάρκεια είναι από 5 έως 30 ημέρες και η επιλέξιμη περίοδος μετακίνησης θα είναι από 1η Οκτωβρίου του 2026 μέχρι 31 Εβδόμου του 2027. Οπότε επιλέγετε εσείς 5 έως 30 μέρες αυτή την περίοδο, σε συνεννόηση φυσικά με το Ίδρυμα υποδοχής και με τον καθηγητή που θα σας υπογράψει το invitation letter, πότε εξυπηρετεί να μετακινηθείτε για αυτή την περίοδο. Στα ιδρύματα στα οποία μπορείτε να μετακινηθείτε θα πρέπει να έχουν οπωσδήποτε ενεργή συμφωνία, διμερή συμφωνία Εράσμους με το ΑΠΙΘΙΤΑ κατά την περίοδο της μετακίνησής σας. Τώρα, τις συμφωνίες αυτές, τις ενεργές ανατμήμα, πώς μπορείτε να τις εντοπίσετε? Είναι στην ιστοσελίδα μας, στο EUREP, που είπε νωρίτερα ο Νίκος, στην ιστοσελίδα του τμήματός μας. Τώρα δεν ξέρω αν θέλεις, Νίκο, να το... Το QR code είναι για να διευκολυνθείτε, για να μην πληκτρολογείτε. Θα ανοίξουμε λίγο εδώ. Είναι αυτό, και κατεβαίνοντας προς τα κάτω μπορείτε να επιλέξετε το τύπο ότι είπατε για σπουδές. Η δράση αυτή των υποψήφιων διδακτόρων εντάσσεται στις σπουδές. Το τμήμα σας, για παράδειγμα, ας βάλουμε πολυτεχνική, τη σχολή αρχικά, τμήμα μηχανολόγων μηχανικών, τη χώρα που σας ενδιαφέρει, ή μπορείτε και να μην επιλέξετε χώρα και να σας βγάλει όλες τις συμφωνίες του τμήματος. Ας πούμε τώρα δεν θα επιλέξουμε ίδρυμα, να μας τα βγάλει όλα. Και το βασικό εδώ να βάλουμε ότι τον τρίτο κύκλο σπουδών, να υπάρχει δηλαδή συμφωνία για υποψήφιους διδάκτορες. Ιδανικά, ακόμη καλύτερα, να τσεκάρουμε και το blended, που σημαίνει ότι στη συμφωνία προβλέπονται σύντομες μετακινήσεις, βραχυχρόνιες μετακινήσεις. Εδώ τώρα μας εμφανίζει... Δεν υπάρχουν, δυστυχώς. Δεν υπάρχουν. Το blended θα βγάλεις το blended θα βγάλουμε. Και θα εμφανίσει ότι έχει μία συμφωνία με το IHEN και λέει τους όρους. Και... Πρέπει να βγάλει από τους υποψήφιους. Ανέβαλε. Ξαναδιάλεξε λίγο το κύκλο. Έφυγε. Δεν έχει τρίτο κύκλο. Τι έχει συμβεί? Στη Γερμανία μάλλον δεν έχει τρίτο κύκλο σπουδών συμφωνίες. Λοιπόν, το αφήνουμε κενό και βάζουμε εδώ. Γιατί, Νικό? Reload θέλει. Μας κάνουν αναλόγους. Ας τα αφήσουμε ανοιχτά. Τα αφήνουμε ελεύθερα. Ας τα ανοιχτά τα υπόλοιπα για να δούμε πώς εμφανίζονται. Και είναι αυτές εδώ οι συμφωνίες που είναι στη Γαλλία, στη Ρουμανία, στη Σουηδία. Ή αν αντίστοιχα βάλουμε το πολιτικών μηχανικών. Εμφανίζονται εδώ οι ενεργές συμφωνίες. Και στην κάθε μία τώρα συμφωνία, ας πούμε ότι κάποιος ενδιαφέρεται να πάει να δει μια συγκεκριμένη, μπορούμε να μπούμε εδώ με το σταυρουδάκι και να δούμε λεπτομέρειες που έχει δώσει το Ίδρυμα. Εντάξει, και κάποια, το site τους, το fact sheet και λοιπές πληροφορίες ανά Ίδρυμα. Να διευκρινίσουμε λίγο σε αυτό το σημείο ότι τα φίλτρα είναι για να σας διευκολύνουν στην αναζήτηση. Ωστόσο, πέρα από αυτό, μπορεί κατά την επικοινωνία που έχετε με κάποιο ίδρυμα υποδοχής, από κάποια επαφή από τον καθηγητή σας, μας πήγε πίσω. Λοιπόν,
δεν είναι υποχρεωτικό, δεν είναι δεσμευτική η συμφωνία. Αν δηλαδή το Ίδρυμα Υποδοχής, μετά από την επικοινωνία που θα έχετε, συμφωνήσει, είναι OK. Αρκεί να υπάρχει υπογεγραμμένη συμφωνία. Μπορεί να μην περιλαμβάνει τρίτο κύκλο σπουδών. Αν το δέχεται το Ίδρυμα Υποδοχής, είναι εντάξει. Και να διευκρινίσουμε ίσως και εδώ τι εννοούμε το δέχεται το Ίδρυμα Υποδοχής. Όχι ο καθηγητής ή η καθηγήτρια που θα σας δεχθεί για μετακίνηση. Οι διοικητικές υπηρεσίες, το γραφείο Εράσμους εκεί. Πρέπει αυτό καταρχήν να είναι σύμφωνο, γιατί αυτό διεκπεραιώνει διοικητικά. Αν ο καθηγητής δεχτεί χωρίς ή η καθηγήτρια δεχτεί χωρίς να γνωρίζει διαδικασίες, μπορεί μετά να ταλαιπωρηθείτε στην όλη επικοινωνία και στην όλη διαδικασία. Επομένως, πρέπει να είναι ενήμερο και το γραφείο Εράσμους και να έχετε, αν μη τι άλλο, μια επιβεβαίωση και από εκεί ότι είμαστε εντάξει. Δηλαδή, η συμφωνία μπορεί να προβλέπει υποψήφιους διδάκτορες, μπορεί να μην προβλέπει blended, δηλαδή βραχυχρόνια κινητικότητα, ωστόσο να μπορείτε να κάνετε τη μετακίνησή σας, αρκεί να υπάρχει αυτή η επιβεβαίωση. Και γι' αυτό εδώ και στην διαφάνεια βάζουμε ότι είναι προαιρετικό και το blended και το φίλτρο για τον κύκλο σπουδών, απλά για να έχετε μια άμεση πρόσβαση σε κάποια πληροφορία. Το λέμε αυτό. Από εκεί και πέρα είναι λίγο και πιο ευέλικτα τα πράγματα. Και τώρα νομίζω η σειρά σου για τα οικονομικά όσον αφορά την μετακίνηση. Ωραία. Καλημέρα και από μένα. Ευχαριστούμε για την συμμετοχή σας. Μαζί θα δούμε λίγο την χρηματοδότηση που λαμβάνουν οι φοιτητές που μετακινούνται με τα short mobilities. Να πούμε αρχικά ότι το ποσό της επιχορήγησης που λαμβάνουν οι φοιτητές που μετακινούνται είναι συμβολή στο συνολικό κόστος της κινητικότητας, δεν σπάνια αρκεί για να καλύψει όλα τα έξοδα που μπορεί να κάνει ο φοιτητής. Τα ποσά τώρα που αναφέρονται εδώ στη διαφάνεια είναι αυτά που ισχύουν στην πρόσκληση του 25-26 που τρέχει φέτος. Πιθανό να υπάρχουν κάποιες αλλαγές για το έτος το επόμενο για το οποίο θα υποβάλλεται αίτηση. Οποιαδήποτε νεότερη ενημέρωση έχουμε θα την αναρτούμε στην ιστοσελίδα για να το βλέπετε. Τα τελευταία όμως 2 χρόνια νομίζω ισχύουν αυτά τα ποσά. Από την 5η ως την 14η μέρα δικαιούστε αποζημίωση 79 ευρώ την ημέρα και αν μείνετε περισσότερο από την 15η έως την 30η 56 ευρώ την ημέρα. Και υπάρχει πρόβλεψη για φοιτητές που ανήκουν σε ομάδες με λιγότερες ευκαιρίες, οι οποίοι δικαιούνται επιπλέον επιδότηση 100 ευρώ για την πρώτη κατηγορία ως τη 14η μέρα και 150 ευρώ για από τη 15η ως την 30η μέρα. Η επιχορήγηση επιπλέον αφορά σε όλη την περίοδο της κινητικότητας, δίνεται άπαξ δηλαδή. Και τι εννοούμε τώρα όταν λέμε ομάδες με λιγότερες ευκαιρίες. Για να ενταχθούν φοιτητές σε αυτές τις ομάδες θα πρέπει να πληρούνται κάποια κοινωνικο-οικονομικά κριτήρια, είναι συνδυασμός δηλαδή. Θα πρέπει το εισόδημα να είναι μέχρι 6.000 ευρώ, αλλά παράλληλα να εντάσσονται σε κάποιες κατηγορίες όπως αυτές που βλέπετε στην διαφάνεια, είτε να ανήκουν σε κάποια μονογονεϊκή οικογένεια, τριτεκνία, πολυτεκνία, Ρωμά, πρόσφυγες κτλ. Και υπάρχει και η δεύτερη κατηγορία φοιτητών με αναπηρία, τουλάχιστον 50% και κατακεφαλήν εισόδημα μέχρι 7.000. Και επίσης, ιδιαίτερα για τους φοιτητές με αναπηρία, δίνεται η επιπλέον δυνατότητα, όταν υπάρχει ανάγκη για επιπλέον ενίσχυση, να καλυφθούν κάποιες πραγματικές δαπάνες, όπως για παράδειγμα φωτοτυπίες Braille ή συνοδό σε περίπτωση που είναι απαραίτητο αυτό, πάντα μετά από αίτημα του φοιτητή και σε συνεννόηση μαζί με το δικό μας τμήμα. Να πούμε ότι το τμήμα μας το αντιμετωπίζει με ιδιαίτερη ευαισθησία αυτές τις περιπτώσεις των φοιτητών, ότι λειτουργούμε με απόλυτη εχεμήθεια και ασφαλώς υπάρχει το απόρριτο των προσωπικών δεδομένων, οπότε ό,τι λέγεται μένει στο τμήμα. Στην επόμενη διαφάνεια θα δούμε ότι πέραν της χρηματοδότησης που αναφέραμε πριν, δικαιούνται οι φοιτητές που θα μετακινηθούν με το πρόγραμμα και χρηματοδότηση για την κάλυψη των δαπανών ταξιδίου, που υπολογίζεται με βάση την χιλιομετρική απόσταση ανάμεσα στον τόπο προέλευσης, όπου τόπος προέλευσης στη Θεσσαλονίκη και το ΑΠΙΘΗ, με απόφαση της Επιτροπής των Ευρωπαϊκών Προγραμμάτων, και τον τόπο προορισμού. Ο υπολογισμός της αποζημίωσης γίνεται με βάση τον πίνακα που βλέπετε, είναι το εργαλείο της χιλιομετρικής απόστασης της Ευρωπαϊκής Ένωσης, το Distance Calculator.
Συνήθως, τις περισσότερες μετακινήσεις που βλέπουμε εμείς να γίνονται, είμαστε συνήθως στη τρίτη κατηγορία, μεταξύ 500 και 1.999 χιλιόμετρων, γύρω στα 309 ευρώ ανασυμμετέχοντα. Έχω την εντύπωση μόνο η Ισπανία, η Πορτογαλία, κάποιοι μακρινοί προορισμοί ίσως πηγαίνουν και στην επόμενη κατηγορία. Είναι ποσό που λαμβάνεται, ανεξάρτητα από το πόσο κοστίζει το αεροπορικό εισιτήριο, και συμπεριλαμβάνεται στην σύμβασή σας. Επιπλέον, υπάρχει και πρόβλεψη για πράσινη μετακίνηση, στην οποία αυξάνεται το ποσό. Όταν λέμε πράσινη μετακίνηση, εννοούμε τη μετακίνηση με μειωμένο αποτύπωμα άνθρακα. Επομένως, ο συνεπιβατισμός, το carpooling, το λεωφορείο, το τρένο θεωρούνται πράσινη μετακίνηση. Δεν εντάσσονται σε αυτή τη δράση το αυτοκίνητο, η μοτοσικλέτα, το αεροπλάνο. Και τέλος, επιπλέον της χρηματοδότησης που είδαμε, δικαιούστε και υπάρχει δυνατότητα επιχορήγησης για 2 ημέρες επιπλέον, μία πριν την έναρξη της μετακίνησης και μία μετά τη λήξη του προγράμματος, ως κάλυψη ατομικών δαπανών για τις ημέρες μετακίνησης. Αν δηλαδή το πρόγραμμα ξεκινάει την Δευτέρα και τελειώνει την Παρασκευή και εσείς μετακινηθείτε την Κυριακή ή επιστρέψετε το Σάββατο, δεν θα χρηματοδοτηθείτε μόνο για τις 5 ημέρες, αλλά για τις 7 στο σύνολο. Σε όλες αυτές τις περιπτώσεις, για να ετοιμαστεί η σύμβαση της χρηματοδότησης και να συμπεριληφθούν αυτά τα ποσά, απαιτείται η υποβολή των εισιτηρίων αναχώρησης και επιστροφής στο τμήμα μας, ώστε να ξέρουμε ακριβώς τις ημέρες που θα επιχορηγήσουμε. Και να πούμε επίσης ότι από το σύνολο του ποσού που θα προκύψει, από το σύνολο της επιχορήγησης, υπογράφοντας τη σύμβαση, μέσα σε 1 μήνα από την υπογραφή της σύμβασης θα πιστωθεί το 80% στον λογαριασμό σας και το υπόλοιπο 20% θα πιστωθεί όταν με το καλό επιστρέψετε και υποβάλλετε μάλλον στην πλατφόρμα του τμήματός μας τα δικαιολογητικά που αποδεικνύουν ότι η κινητικότητα έχει ολοκληρωθεί. Περνάμε στον κύριο Λιόλιο για τη διαδικασία της αίτησης. Για τη διαδικασία, ναι. Η διαδικασία της αίτησης είναι απλή. Το βασικό κομμάτι είναι η αναζήτηση, θα πω, και η διασφάλιση, ας το πούμε, μιας θέσης για την μετακίνηση στο Ίδρυμα Υποδοχής. Άρα θα πρέπει να συγκεντρώσετε κάποια δικαιολογητικά. Η αίτηση είναι ηλεκτρονική, δεν χρειάζεται να περάσετε από το τμήμα μας για να καταθέσετε οτιδήποτε. Είναι μέσα από την ιστοσελίδα μας. Υπάρχουν και οι οδηγίες για την υποβολή της αίτησης και η ίδια αίτηση φυσικά. Και όπως υπόθηκε προηγουμένως, η περίοδος υποβολής αιτήσεων για αυτή την πρόσκληση που θα ανοίξει είναι 15 Μαΐου με 15 Ιουνίου του 2026 φυσικά. Στις 2 η ώρα το μεσημέρι κλείνει η αίτηση. Μέχρι τότε πρέπει να έχει υποβληθεί η ηλεκτρονική αίτηση με όλα τα δικαιολογητικά που τη συνοδεύουν. Αυτά λοιπόν τα δικαιολογητικά είναι πρώτα το αντίγραφο της ακαδημαϊκής ταυτότητας, όχι της αστυνομικής. Θέλουμε να επιβεβαιώσουμε την φοιτητική σας ιδιότητα στο Ίδρυμα. Το δεύτερο είναι η επιστολή αποδοχής, το invitation letter από το Ίδρυμα Υποδοχής, το οποίο είναι το δικαιολογητικό κλειδί για όλη αυτή τη διαδικασία. Σύντομο βιογραφικό σημείωμα, κατά προτίμηση στα ελληνικά και ακόμα καλύτερα ίσως και στο πρότυπο του Europass. Απλό αντίγραφο του πιστοποιητικού ξένης γλώσσας. Μέσα στο invitation letter θα δείτε ότι δηλώνεται η γλώσσα εργασίας, όχι η γλώσσα διδασκαλίας του Ιδρύματος πολλές φορές. Και άρα χρειαζόμαστε ένα απλό αντίγραφο, όχι επικυρωμένο. Και επίσης θα χρειαστεί και μια επιστολή κινήτρων συμμετοχής στο πρόγραμμα από εσάς. Θα ακολουθήσουν και τα υπόλοιπα δικαιολογητικά, αλλά πρώτα θέλω λίγο να εστιάσουμε στο invitation letter, που όπως είπαμε είναι το βασικότερο ίσως δικαιολογητικό αυτής της διαδικασίας. Είναι και αυτό το οποίο θα περιμένετε από το Ίδρυμα να σας στείλει. Όλα τα υπόλοιπα τα συγκεντρώνετε, είναι δικά σας δικαιολογητικά σε αυτά τα πρώτα 5 που παρουσιάσαμε αυτή τη στιγμή. Αυτό λοιπόν υπάρχει ένα πρότυπο στην ιστοσελίδα μας, ένα PDF αρχείο το οποίο είναι συμπληρώσιμο, fillable PDF αρχείο, για να είναι πιο εύκολο και πιο δομημένο να μπορεί να συμπληρωθεί. Στην αρχή θα πρέπει να συμπληρωθούν τα δικά σας προσωπικά στοιχεία από εσάς. Η συμπλήρωση εξαρτάται με τη συνεννόηση που θα έχετε με τον καθηγητή, την καθηγήτρια που θα συνεννοηθείτε για την μετακίνηση. Μπορεί να τα συμπληρώσετε όλα εσείς, μπορεί να τα συμπληρώσει κάποια στοιχεία ο καθηγητής ή η καθηγήτρια. Είναι καθαρά θέμα συνεννόησης. Άρα τα στοιχεία σας στο πρώτο πεδίο, τα στοιχεία του Ιδρύματος το οποίο θα σας φιλοξενήσει, το host faculty, η σχολή και το τμήμα, η διεύθυνση,
τα στοιχεία του επιβλέποντα ή της επιβλέπουσας, τη θέση, αριθμό τηλεφώνου, email. Αυτά τα στοιχεία τα χρειαζόμαστε σε περίπτωση που χρειαστεί να γίνει κάποια επικοινωνία, να μπορούμε να επικοινωνήσουμε άμεσα μαζί τους. Τα στοιχεία αυτής της κινητικότητας, η περίοδος λοιπόν που θέλετε να υλοποιήσετε την κινητικότητα. Να πούμε ότι στο invitation letter μπορεί να υπάρχει μια εκτίμηση. Δεν είναι απαραίτητα. Μπορεί να υπάρξει μια τροποποίηση, μια αλλαγή σε αυτές τις ημερομηνίες. Είναι δυνατόν, είναι εφικτό. Θα επανέλθετε μετά, αν χρειαστεί, να τις αλλάξετε, να τις διορθώσετε. Πάντα βέβαια μέσα στο πλαίσιο της πρόσκλησης. Η βασική γλώσσα εργασίας, εδώ είναι αυτό το οποίο λέγαμε προηγουμένως, μπορεί να δηλωθούν και περισσότερες από μία. Να ξέρετε ότι συνήθως αυτό που λαμβάνουμε υπόψη είναι αυτή η οποία δηλώνεται πρώτη. Δηλαδή, αν για κάποιο λόγο πάτε σε ένα γαλλικό πανεπιστήμιο και είναι και αγγλικά και γαλλικά, αν δηλώνονται πρώτα τα γαλλικά, σημαίνει ότι θα ζητηθεί, θα αναμένετε μάλλον, να έχετε κάποιο πτυχίο γαλλικών και μετά ίσως αγγλικά. Αν δεν δηλωθούν πρώτα τα αγγλικά και μετά τα γαλλικά, πρώτα πτυχίο αγγλικών κατά βάση. Δεν είναι για τη διαδικασία τη δική μας απαραίτητο να υπάρχει ένα πιστοποιητικό τουλάχιστον, αν αναφέρονται περισσότερες από μία γλώσσα. Αλλά ένα πιστοποιητικό πρέπει να υπάρχει. Επίσης, να πούμε ότι πρέπει να είναι πιστοποιητικό αυτό που θα καταθέσετε. Οι βεβαιώσεις είναι λίγο προβληματικές, γιατί δεν πιστοποιούν γνώση. Όποια γνώση και αν έχετε, πρέπει να είναι σε επίπεδο πιστοποιητικού καλύτερα. Αν και η διαδικασία μας το προβλέπει και τη βεβαίωση, αλλά νομίζω στο επίπεδο που βρίσκεστε, μάλλον απαιτείται πιστοποιημένη γνώση σε υψηλό επίπεδο. Και παρακάτω μετά είναι το πλαίσιο, το περιεχόμενο αυτής της μετακίνησης για την εκπόνηση διδακτορικής διατριβής. Επομένως, οι γνώσεις και οι δεξιότητες που θα αποκτήσετε, όπως αναφέρθηκε προηγουμένως, σε πολλές περιπτώσεις μπορεί να είναι η εκμάθηση μιας νέας μεθοδολογίας. Άρα, αυτό θα πρέπει να καταγράφετε εδώ. Ένα αναλυτικό πρόγραμμα για αυτή την κινητικότητα, όσο το δυνατόν αναλυτικό γίνεται. Τι περιλαμβάνει λοιπόν, τι θα κάνετε? Θα κάνετε σεμινάρια, θα κάνετε workshops, θα κάνετε έρευνα σε εργαστήριο. Οτιδήποτε θα περιλαμβάνει αυτή η μετακίνηση για την διδακτορική διατριβή σας. Το πλαίσιο αυτών των κινητικοτήτων θα θεωρήσετε μέλος του φοιτητικού πληθυσμού, θα θεωρήσετε μέλος του προσωπικού του Ιδρύματος. Αν ναι, τι σημαίνει ώρες εργασίας? Ποιο είναι το πλαίσιο λοιπόν το εργασιακό εντός εισαγωγικών, το πλαίσιο της υποδοχής σας? Θα έχετε κάποια πρόσβαση σε κάποιες υπηρεσίες, σε κάποιες παροχές? Αυτό λοιπόν θα πρέπει να καταγράφετε εδώ στο Framework for Doctoral Mobilities. Και στο τέλος τα Expected Deliverables. Τι θα παραδώσετε? Θα παραδώσετε κάποιο report, θα γίνει κάποιο paper, τι θα ακριβώς θα συμβεί στο τέλος αυτής της μετακίνησης? Απλά θα είναι ένα τελικό report για αυτό το διάστημα. Να σημειώσω τώρα εδώ, θα το δούμε και στο τέλος, στα σημεία μάλλον που θεωρούμε ότι είναι κομβικά και πρέπει να υπάρχει κάποια διευκρίνηση, υπάρχουν υποσημειώσεις. Όταν λοιπόν θα το στείλετε, θα τους πείτε ότι προσέξτε τις υποσημειώσεις. Υπάρχουν διευκρινήσεις εκεί πολύ συγκεκριμένες. Και αυτό γιατί το λέμε? Γιατί αυτή η δράση είναι καινούρια. Επομένως, δεν είναι όλα τα ιδρύματα εξοικειωμένα με αυτή τη διαδικασία. Τα περισσότερα ιδρύματα είναι εξοικειωμένα με τις μακροχρόνιες κινητικότητες, είτε για σπουδές είτε για πρακτική άσκηση. Όταν λοιπόν εσείς θα στείλετε κάτι τέτοιο, ή ο καθηγητής ή καθηγήτρια που θα έχετε συνεννοηθεί θα το στείλει στο γραφείο Εράσμους του Ιδρύματός σας για να είναι εν γνώση του, μπορεί να αρχίσουν εκεί οι συζητήσεις. Τι είναι αυτό, και εμείς όχι δεχόμαστε κυρίως μακροχρόνιες κτλ. Με βάση αυτά λοιπόν μπορούμε να σας δώσουμε κάποιες οδηγίες για να μπορείτε να τις μεταφέρετε κι εσείς. Πριν πάμε λοιπόν στις υποσημειώσεις, να πω ότι εδώ είναι η υπογραφή του supervisor, του καθηγητή και της καθηγήτριας, με την ημερομηνία, σφραγίδα αν μπαίνει. Μπορεί να είναι ψηφιακή υπογραφή, που εννοείται ότι δεν μπαίνει μετά σφραγίδα. Εδώ λοιπόν θα δείτε πάνω στο disclaimer που έχουμε βάλει, και πρέπει να το κρύψουμε λίγο αυτό, συγγνώμη. Ναι, ο καθηγητής του Ιδρύματος Υποδοχής, όχι ο καθηγητής σας εδώ στο Αριστοτέλειο. Εδώ λοιπόν βλέπετε στο disclaimer που έχουμε βάλει πάνω, ο καθηγητής ή καθηγήτρια δηλώνει ήδη ότι είχε ενημερώσει από την πλευρά της το γραφείο Εράσμους. Δεν είναι υποχρέωση δική σας να το κάνετε και το διασφαλίζουν. Εμείς λέμε παρόλα αυτά ότι με κάποιο τρόπο να είσαστε σίγουροι και σίγουρες ότι υπάρχει αυτή η επιβεβαίωση, πέρα από τον καθηγητή, την καθηγήτρια που θα το υπογράψει, για να μην ταλαιπωρηθείτε στη συνέχεια. Αυτό επομένως. Και όπως είπα και προηγουμένως, εδώ κάτω. Δεν μας το εμφανίζει τώρα, δεν μας το εμφανίζει, δεν μας κάνει τη χάρη. Να το. Έχουμε τις διευκρινήσεις. Οι κινητικότητες των υποψήφιων διδακτόρων γράφουν λοιπόν ότι είναι στο πλαίσιο του προγράμματος των σπουδών. Δεν πηγαίνετε για πρακτική άσκηση, δεν πηγαίνετε σαν εργαζόμενοι. Αυτό υπάρχει ένα ζήτημα με τα ιδρύματα στο εξωτερικό, γιατί πολλές φορές στο εξωτερικό οι υποψήφιοι διδάκτορες είναι μέλος του προσωπικού. Στη Γερμανία, από όσο γνωρίζω, είναι όντως μέλος του προσωπικού, θεωρούνται, όχι οι φοιτητές τρίτου κύκλου σπουδών. Συνεπώς, αυτό μπορεί να δημιουργήσει ένα ζήτημα. Εδώ για το Αριστοτέλειο είστε φοιτητές τρίτου κύκλου σπουδών, άρα στο πλαίσιο των σπουδών υπάρχει αυτή η δυνατότητα. Αυτό το έγγραφο για ποιο λόγο χρησιμοποιείται, σαν επιβεβαίωση, δεν είναι
Υπήρχε επίσης ένα ζήτημα και το ονομάσαμε σε invitation letter, γιατί στην αρχή το είχαμε βάλει ως acceptance letter. Και πολλά ιδρύματα λέγανε: όχι, εμείς δεν σας δεχόμαστε, απλά συνεννοούμαστε ότι είναι δυνατή η κινητικότητα. Άρα είναι ένα invitation letter, διευκολύνει την επικοινωνία και την επιλογή σας για αυτή την δράση. Και επίσης έχουμε και κάποια επιπλέον πράγματα για το τι σημαίνει το Framework of Doctoral Mobilities που σας είπα προηγουμένως, τι σημαίνει το content, τα tasks και responsibilities, οι ευθύνες που θα έχετε εκεί, τα καθήκοντα κτλ. Αυτά νομίζω επομένως πρέπει να τα επισημάνετε και θα σας βοηθήσουν πολύ στην επικοινωνία μαζί τους. Σε περίπτωση που ο φορέας υποδοχής, το ίδρυμα, χρησιμοποιεί κάποιο δικό του template, έχει κάποιο προτυποποιημένο, το θέλει να χρησιμοποιήσει αυτό, δεν θέλει να χρησιμοποιήσει το δικό μας που σας δίνουμε για διευκόλυνση, δεκτό, από την προϋπόθεση όμως ότι θα έχουμε όλες αυτές τις πληροφορίες. Θα έχουμε και το διάστημα, θα έχουμε και τη γλώσσα εργασίας, θα έχουμε και το περιεχόμενο, τα skills, ό,τι δηλαδή εμείς ζητάμε από το δικό μας, να υπάρχει όσο δυνατόν περισσότερο. Αν είναι ένα απλό invitation letter, 2 σειρές, δέχομαι τον υποψήφιο διδάκτορα, υποψήφιο διδακτόρισα να έρθει για μια κινητικότητα σε αυτό το διάστημα, είναι προβληματικό. Δεν θα προχωρήσει πιθανότατα παρακάτω. Επομένως, φροντίστε και εσείς να έχει όσο δυνατόν περισσότερες πληροφορίες με βάση το πρότυπο που μόλις σας δείξαμε. Τα επόμενα δικαιολογητικά. Τα 5 πρώτα τα είπαμε προηγουμένως. Το έκτο από αυτά. Η στατική επιστολή πλέον από εδώ, από το Αριστοτέλειο, από κάποιο μέλος ΔΕΠ, θα πούμε γενικά του διδακτικού προσωπικού, δεν απαραίτητο να είναι μόνο μέλος ΔΕΠ, το οποίο κατά προτίμηση θα είναι μέλος της Τριμελούς Επιτροπής σας, όχι υποχρεωτικά βέβαια. Είναι μη εμπιστευτική, που σημαίνει ότι είναι μια ανοιχτή στατική επιστολή, την οποία θα σας δώσουν για να ανεβάσετε στην αίτησή σας. Δεν είναι η κλειστή εμπιστευτική στατική επιστολή που είναι σε φάκελο σφραγισμένο και πρέπει να κατατεθεί στο τμήμα μας. Είναι ανοιχτή στατική επιστολή, μη εμπιστευτική. Και το περιεχόμενο εννοείται ότι θα πρέπει να έχει σχέση με την αίτησή σας. Άρα, τη συνάφεια του αντικειμένου της μετακίνησης σας με το διδακτορικό σας, προστιθέμενη αξία αυτής της μετακίνησης, εφόσον γίνει. Κατά προτίμηση στα ελληνικά, γιατί η αξιολόγηση θα γίνει εδώ εσωτερικά στο Ίδρυμα. Οπωσδήποτε υπογεγραμμένη, είτε με φυσική υπογραφή, είτε ψηφιακά υπογεγραμμένη. Το ότι είναι ανοιχτή επιστολή δεν σημαίνει ότι θα είναι υπόγραφη. Πρέπει να έχει τις υπογραφές της, την υπογραφή της, μάλλον, και δεν θα πρέπει να είναι από τον συντονιστή η CTS του τμήματός σας. Σε κάθε τμήμα έχει οριστεί ένας συντονιστής CTS, όπως τον λέμε, που είναι για το πρόγραμμα Erasmus. Εκτός από αυτό το μέλος ΔΕΠ, εκτός από αυτόν τον καθηγητή, την καθηγήτρια, σε κάποιες περιπτώσεις είναι περισσότεροι ή περισσότερες από ένας, όχι από τον συντονιστή, από κάποιο άλλο μέλος ΔΕΠ. Τώρα, τα 2 τελευταία, αντίγραφο της αναλυτικής βαθμολογίας σας του πτυχίου και του μεταπτυχιακού, τα χρειαζόμαστε και αυτά. Σε περίπτωση ισοβαθμίας, στη διαδικασία της επιλογής, να βασιστούμε σε αυτές τις βαθμολογίες. Και αν κάποιος ή κάποια είναι άτομο με αναπηρία που χρειάζεται επιπλέον, η πολιτική, όπως είπε και η συνάδελφος, του Ιδρύματος είναι θετική πάντα, εννοείται, υπέρ της κατηγορίας των ατόμων και δίνεται ένα μπόνους επιπλέον μορίων, 20 μόρια επιπλέον, όταν πιστοποιηθεί ότι υπάρχει ότι ανήκει κάποιος σε αυτή την κατηγορία. Άρα εδώ πρέπει να ανέβει και ένα πιστοποιητικό αναπηρίας, για να μπορέσει να πάρει αυτή την επιπλέον μοριοδότηση και να περάσει πιο μπροστά, αν θέλετε, σε σχέση με τους υπόλοιπους υποψήφιους. Ο σύνδεσμος είναι αυτός. Μπαίνετε στο My Applications, είναι η ενότητα της ιστοσελίδα μας, όπου μπαίνετε και βλέπετε όλες τις αιτήσεις που έχετε κάνει στο πλαίσιο του προγράμματος Εράσμους. Επομένως, θα δείτε αν έχετε κάνει άλλη κινητικότητα μακροχρόνια στο παρελθόν, πρακτική άσκηση, σπουδές, θα το δείτε να υπάρχει εκεί μέσα. Υπάρχουν οι σύνδεσμοι με τις διαφορετικές αιτήσεις. Θα επιλέξετε, εννοείται, αυτή που λέει για την βραχυχρόνια κινητικότητα υποψήφιων διδακτόρων διδακτορισών και εκεί θα μπείτε να κάνετε την αίτηση. Παράλληλα, μπορεί να υπάρχουν και άλλες ανοιχτές αιτήσεις και προσκλήσεις. Για παράδειγμα, θα είναι της πρακτικής άσκησης. Μην μπερδευτείτε και μπείτε στην αίτηση για την πρακτική άσκηση. Είναι συγκεκριμένα βραχυχρόνιες κινητικότητες υποψήφιων διδακτόρων και διδακτορισών. Δεν θα μπούμε στη διαδικασία, να σας πω την αλήθεια, να τη δούμε βήμα-βήμα. Είναι απλή, προσωπικά στοιχεία συμπληρώνετε, θα ανεβάσετε τα δικαιολογητικά που έχετε συγκεντρώσει, υπάρχει δυνατότητα για αποθήκευση, άρα μπαίνετε, συμπληρώνετε, αποθηκεύετε, επανέρχεστε. Εκεί που θα κλειδώσει είναι ότι θα την υποβάλλετε. Επομένως, όταν γίνεται υποβολή, πλέον η αίτηση είναι καταχωρημένη, κλειδώνει, μπορείτε όμως να την διαγράψετε αν θέλετε. Αν κάτι έγινε λάθος, προτού κλείσει η περίοδος υποβολής των αιτήσεων και προτού γίνει έγκυρη, που σημαίνει ότι εμείς την έχουμε αποδεχθεί, την έχουμε ελέγξει, έχει κλειδώσει οριστικά, μπορείτε να τη διαγράψετε και να υποβάλλετε καινούρια. Δεν μπορείτε να υποβάλλετε 2, δεν τον επιτρέπει το σύστημα, άρα πρέπει να γίνει η διαγραφή και η υποβολή καινούριας. Εφόσον λοιπόν γίνει η έγκυρη αίτηση και από εμάς, μετά το τέλος της περίοδου υποβολής των αιτήσεων 15 Ιουνίου, θα προχωρήσουμε τη διαδικασία της αξιολόγησης από τα τμήματά σας, από τους συντονιστές της CTS, οι οποίοι
θα κάνουν την αξιολόγηση με βάση το περιεχόμενο και τη συνάφεια. Και στο τέλος, επομένως, θα βγάλουμε τα αποτελέσματα για την έγκριση ή όχι των αιτήσεων. Εφόσον υπάρχει απορριπτική απόφαση, θα ενημερωθείτε σχετικά για ποιο λόγο. Τα συνηθισμένα, ας πούμε, οι συνηθισμένες περιπτώσεις είναι δεν ήταν στο το invitation letter, ήταν ελλείπες. Κυρίως εκεί, νομίζω, έχουμε τα ζητήματα. Ή ανέβηκε ένα κενό έγγραφο, το οποίο ήταν ανυπόγραφο. Επίσης, θα πρέπει να προσέξετε πάρα πολύ κατά την μεταφόρτωση των δικαιολογητικών ότι έχετε ανεβάσει το σωστό, το υπογεγραμμένο. Αυτό το οποίο είναι η τελική του έκδοση. Πολλές φορές συμβαίνει με τα πολλά αρχεία που υπάρχουν στον υπολογιστή. Όχι, είχα διάφορες εκδοχές του υπογεγραμμένη, μη υπογεγραμμένη και ανέβασα τη λάθος. Αυτό δεν μπορούμε μετά να το δεχτούμε, γιατί έχει κλείσει η διαδικασία της αίτησης και, όπως καταλαβαίνετε, δεν μπορούμε να επανέλθουμε μετά την παρέλευση της προθεσμίας. Η αξιολόγηση των αιτήσεων γίνεται βάσει συγκεκριμένων φυσικά κριτηρίων. Η γλωσσομάθεια, με βάση το πιστοποιητικό, όπως είπαμε προηγουμένως. Το επίπεδο σπουδών. Εντάξει, εδώ είναι η πρόσκληση βέβαια μόνο για υποψήφιους διδάκτορες, επομένως αυτό είναι το ίδιο για όλους. Μέσος όρος βαθμολογίας μεταπτυχιακού και πτυχίου, όπως είπαμε προηγουμένως, λαμβάνονται αυτά υπόψη για την διαδικασία της αξιολόγησής σας. Το αντικείμενο, η συνάφεια του αντικειμένου, της μετακίνησης και της διδακτορικής διατριβής. Τα μαθησιακά αποτελέσματα και δεξιότητες οι οποίες θα αποκτηθούν και με βάση το invitation letter, αλλά και με βάση το βιογραφικό σας και τη στατική. Και την επιστολή κινήτρων, φυσικά. Για ποιο λόγο εσείς θέλετε να μετακινηθείτε και να κάνετε αυτή την επίσκεψη στο συγκεκριμένο ίδρυμα. Επομένως, αν θέλετε ένα σύντομο checklist, τι πρέπει να προσέξετε. Πρώτον, ελέγχετε τις ενεργές συμφωνίες. Πρέπει να υπάρχει συμφωνία του τμήματός σας κατά βάση. Αν για κάποιο λόγο δεν υπάρχει το τμήματός σας και θέλετε αξιοποίηση μέσω κάποιου άλλου τμήματος, υπό προϋποθέσεις μπορούμε να το συζητήσουμε. Αλλά καλύτερο είναι να δείτε τις συμφωνίες που έχει το τμήμα σας. Επικοινωνείτε με τον καθηγητή της συμφωνίας και τον συντονιστή CTS, αν χρειάζεται, για να σας δώσουν κάποια καθοδήγηση. Συνήθως ο καθηγητής που είναι υπεύθυνος για τη συμφωνία γνωρίζει περισσότερα πράγματα, ίσως έχει κάποια contacts στο πανεπιστήμιο που μπορεί να σας καθοδηγήσει, να σας βοηθήσει. Επικοινωνείτε μετά με τον υπεύθυνο καθηγητή στο ίδρυμα υποδοχής που θα σας φιλοξενήσει, να δείτε αν υπάρχει δυνατότητα. Και πάντα φροντίζετε φυσικά να είναι ενημερωτό το γραφείο Εράσμους, όπως είπαμε προηγουμένως. Και προσοχή να καταγραφούν σωστά οι όροι της κινητικότητας στο invitation letter και να είναι και υπογεγραμμένο φυσικά όταν θα υποβάλλετε την αίτηση. Αυτά νομίζω είναι τα 4 βασικά σημεία. Εδώ είπαμε, η Πικία σίγουρη, να βάλουμε κάποιες φωτογραφίες από προηγούμενες κινητικότητες. Εδώ βλέπετε έχουμε μια δράση στο τμήμα μας, όπου ο κάθε μετακινούμενος φοιτητής ή φοιτήτρια έχει ένα backpack που δίνουμε από το τμήμα και βγαίνει η φωτογραφία μπροστά σε ένα τοπόσιμο της πόλης που μετακινείται. Φυσικά πλατή, γιατί έχουμε πλέον και τα θέματα GDPR. Επομένως, βλέπετε από Σεβίλη, Μπολόνια, Τρόντχαϊμ στην Νορβηγία, Λιέγη, Βέλγιο. Έχουμε διάφορες έτσι ωραίες φωτογραφίες, εμπειρίες. Καινούργια η δράση που ταξίδεψε το Σακίδιο. Ναι, ναι. Το Σακίδιο λοιπόν έχει ταξιδέψει σε πολλά μέρη και ακόμα περισσότερα. Επομένως, ελπίζουμε κι εσείς να μας στείλετε μια φωτογραφία όταν θα κάνετε τη μετακίνησή σας από εκεί που θα πάτε. Είναι εθελοντική βέβαια η δράση, δεν υποχρεώνουμε κανένα να πάρει Σακίδιο και να βγει φωτογραφία. Και νομίζω ότι τώρα είναι η κατάλληλη μάλλον στιγμή να έχουμε τώρα εδώ και τις εμπειρίες φοιτητών υποψήφιων διδακτόρων, διδακτόρισων. Ναι. Να έχουμε την κυρία Χατζηγιαννίδου εδώ μαζί μας. Έχουμε τον κύριο Φουρκιώτη επίσης. Κυρία Μητσκίδου, θα συνδεθεί να την εντοπίσουμε λίγο μέσα από τους συμμετέχοντες, ή δεν ξέρω αν έχει συνδεθεί. Ναι. Στο τέλος, θα κάνουμε αν είναι και λίγο την παρουσίαση με τις εμπειρίες και θα έχουμε μετά στο τέλος τις ερωτήσεις. Μέσα στο Q&A δεν βλέπω να υπάρχει κάποια ερώτηση μέχρι στιγμής. Εύχομαι να είναι όλα κατανοητά. Επομένως, η κυρία Χατζηγιαννίδου, θα την κάνω εγώ την εισαγωγή, από το Τμήμα Μηχανικών Χωροταξίας και Ανάπτυξης. Ελάτε, κάθεστε και εσείς εδώ. Ναι, έχουμε και τα πράγματά μας. Μετακινήθηκε στο Πανεπιστήμιο της Λισαβόνας στην Πορτογαλία. Επομένως, δεν ξέρω αν μια έτσι παρουσία, μια εισαγωγή, έτσι, την εμπειρία, την προσωπική του καθενός και μετά ίσως θα κάνουμε και κάποιες έτσι λίγο ερωτήσεις πάνω σε αυτή την εμπειρία σας, έτσι να μας πείτε από κοινού αν θέλετε. Επομένως, ξεκινήστε εσείς αν είναι. Ανοίγετε εκεί το... Ωραία. Πώς θα ξεκινήσει, εννοείται. Ευχαριστώ. Λίγο πιο κοντά στο μικρόφωνο. Ναι.
Εγώ μετακινήθηκα τώρα τον Ιανουάριο, μέσα Γενάρη με μέσα Φλεβάρι και αυτό το τύπο που θα έδινα, το συζητήσαμε και πριν λίγο, είναι ότι επειδή ήταν περίπου ένας μήνας, δεν έβρισκα εύκολα σπίτι γιατί ήταν μέσα του μηνός με μέσα του άλλου μήνα. Οπότε αν είναι τέτοιο διάστημα θα πρότεινα να κλείσετε μία Φλεβάρι με τέλη Φλεβάρι. Κάτι τέτοιο. Μάλιστα. Η εμπειρία ήταν ότι τα χαρτιά συμπληρώνονται πολύ εύκολα, η αίτηση δηλαδή υποβάλλεται πολύ εύκολα. Εγώ εντόπισα, βασικά έψαξα μέσα από το σύστημα πού μπορώ να πάω, να μετακινηθώ. Επικοινώνησα με τον καθηγητή που είχε κάνει τη συμφωνία στο Πανεπιστήμιο εδώ στη Θεσσαλονίκη. Μου πρότεινε πού μπορώ, με ποιον καθηγητή να επικοινωνήσω. Ο καθηγητής ήταν πολύ φιλικός, με δέχτηκε κατευθείαν. Έκανα λάθος το invitation letter. Έστειλα άλλο αρχείο. Έχασα την προθεσμία την καλοκαιρινή, γιατί δεν μου απαντούσαν μέσα στο καλοκαίρι. Στην Εράσμους στη Λισαβόνα δεν είναι τόσο εξυπηρετικός εδώ πέρα. Οπότε έστειλα ξανά τον Σεπτέμβριο, στην επόμενη πρόσκληση. Για τις ίδιες ημερομηνίες, οπότε ήταν βόλεψη. Ωραία, ευχαριστούμε πολύ. Για πώς κάνατε εκεί, Ναι. μήπως έχει ενδιαφέρον νομίζω. Εκεί πιο πολύ έκανα έρευνα πεδίου σε συνεργασία με τον καθηγητή και παρακολούθησα, κάνουν κάθε αρχή του εξαμήνου παρουσίαση υποψήφιοι διδάκτοροι μεταξύ τους στην πρόοδο ή κάποιο paper. Οπότε συμμετείχα σε αυτό. Βέβαια, οι περισσότεροι παρουσιάσανε στα πορτογαλικά. Δεν είχε άλλους ξένους. Αλλά με βοήθησαν, δηλαδή πήρα feedback και από άλλους καθηγητές πάνω στη δικιά μου παρουσίαση. Μας κάνανε επίσης μια παρουσίαση μιας εφαρμογής στα αγγλικά. Και κατά τα άλλα, κυρίως με τον καθηγητή που είχα τη συνεργασία, τη συμφωνία, επισκεφθήκαμε κάποιες αγορές. Βασικά η έρευνά μου αφορά τις κλειστές αγορές. Και επειδή στη Λισαβόνα έχει κλειστές αγορές, ενώ στη Θεσσαλονίκη δεν έχουμε, ήταν και η αφορμή που έκανα εκεί την αίτηση. Τι άλλο να πω. Εγώ έχω τελειώσει τα 5 χρόνια, τώρα είμαι στο 6ο κύκλο. Ναι. Απλά το μικρόφωνο για να καταγράφετε να πούνε εκεί μπροστά. Ναι. Θεωρείς ότι είναι καλύτερο που μετακινήθηκες αφού έχεις κάπως μια πιο ολοκληρωμένη άποψη για τη διατριβή σου, ή θα μπορούσε να συμβεί και στο 2ο ή 3ο έτος? Πιστεύω θα μπορούσε να συμβεί και πιο νωρίς, γιατί το κουμπώνεις όπως θέλεις πάνω στη διατριβή σου. Δηλαδή, εγώ θα το βάλω σαν κεφάλαιο ξεχωριστό μέσα, αλλά για να επιλέξουμε τη Λισαβόνα, έγινε αυτή η προεργασία ότι... Ωραία. Να πάμε, αν είναι ο καθένας έτσι λίγο την εμπειρία του, να πάμε στις κυρίες, να πούμε και στην κυρία Μητσκίδου που έχει συνδεθεί νομίζω, να ανοίξει αν θέλει την κάμερά της. Ωραία, καλημέρα. Καλημέρα σας, καλημέρα σε όλους και όλους. Να πω λίγα Θα κάνω πράγματα. την εισαγωγή λίγο. Ναι, Η κυρία Μητσκίδου, λοιπόν, βεβαίως. είναι από το Τμήμα Αγγλικής Γλώσσας και Φιλολογίας και η μετακίνηση ήταν στο Πανεπιστήμιο του Γκράτς στην Αυστρία. Έτσι ακριβώς. Είναι και πολύ πρόσφατη η μετακίνησή μου. Μετακινήθηκα το Μάρτιο, αυτό το Μάρτιο για 10 ημέρες στο Πανεπιστήμιο του Γκράτς. Εκεί επισκέφθηκα το τμήμα Αμερικανικών σπουδών, γιατί το διδακτορικό μου είναι στις Αμερικανικές σπουδές. Ήταν μια στοχευμένη επίσκεψη για μένα, με την έννοια ότι ήθελα να συμβουλευτώ βιβλιογραφικές πηγές στη βιβλιοθήκη του τμήματος εκεί,
Οπότε είχα αυτό το πολύ συγκεκριμένο στόχο, γιατί είμαι στο τελικό στάδιο της διατριβής μου, οπότε ήταν περισσότερο προκειμένου να εμπλουτίσω κάποια πράγματα και ένας επιπλέον λόγος ήταν, και γι' αυτό διάλεξα το Graz, ότι ένα από τα μέλη της Συμβουλευτικής Επιτροπής του Διδακτορικού μου είναι καθηγητής στο Πανεπιστήμιο εκεί, οπότε με αυτή την επίσκεψη, την ερευνητική επίσκεψη, είχα την ευκαιρία να συνεργαστώ και μαζί του διαζώσεις πάνω σε κάποια θέματα που άπτονται της έρευνάς μου, το οποίο ήταν και αυτό ένα επιπλέον σημαντικό στοιχείο και ένας λόγος για την επιλογή μου αυτή. Όσον αφορά τώρα το κομμάτι της διαδικασίας, για μένα, ας πούμε, ένα από τα θέματα που αντιμετώπισα ήταν ότι το deadline για την εγγραφή στο πανεπιστήμιο εκεί, ως φοιτήτριας, έλεγε πριν από την ανακοίνωση των επίσημων αποτελεσμάτων του προγράμματος εδώ και των αποτελεσμάτων όσον αφορά την έγκριση ή μη της αίτησης. Αλλά το Γραφείο Ευρωπαϊκών Προγραμμάτων εδώ, το Γραφείο Εράσμους, ήταν πολύ βοηθητικό σε αυτό το επίπεδο, γιατί σε άμεση συνεννόηση με το Γραφείο Εράσμους εκεί επιλύθηκε το πρόβλημα, αλλά αυτό ήταν ένα στοιχείο που στην αρχή έπρεπε έτσι να διευθετηθεί. Κατά τα άλλα, πρέπει να πω ότι όσον αφορά τη χρήση της πλατφόρμας, ήταν πάρα πολύ εύχρηστη, πάρα πολύ απλές οι διαδικασίες συνολικά. Το πιο σημαντικό είναι να έχει κανείς στο μυαλό του, βέβαια, ότι υπάρχουν αυτά τα συγκεκριμένα έγγραφα που πρέπει να συγκεντρώσει και να υποβάλει. Αλλά από εκεί και πέρα νομίζω ότι συνολικά αυτό το κομμάτι ήταν σχετικά απλό. Δεν ήταν κάτι που με προβλημάτισε. Και επίσης με βοήθησε πάρα πολύ και το γραφείο, γιατί κατά τη διάρκεια της διαδικασίας προκύπτουν και διάφορα ερωτήματα, τα οποία έτσι τα λύσαμε στην πορεία. Όσον αφορά την εμπειρία εκεί, ήταν πάρα πολύ θετική σε όλα τα επίπεδα. Εντάξει, εμένα η δική μου η έρευνα ήταν κυρίως βέβαια στο χώρο της βιβλιοθήκης, αλλά παρακολούθησα κάποιες διαλέξεις. Εκεί γνώρισα κάποιους από τους φοιτητές, μέλη του διδακτικού προσωπικού. Συνολικά ήταν πάρα πολύ θετικό όλο και το συνιστώ σε κάθε περίπτωση, και ειδικά εγώ που είμαι και στο τελικό στάδιο του διδακτορικού μου, νομίζω ότι με βοήθησε πολύ σε αυτό το σημείο. Ίσως δεν θα είχε τόσο νόημα να το κάνω, και λόγω θέματος βέβαια, γιατί το δικό μου είναι, ασχολούμαι με ψηφιακές αφηγήσεις. Δεν θα είχε ίσως τόσο νόημα να το κάνω σε πολύ αρχικό στάδιο του διδακτορικού. Αυτά νομίζω για και ό,τι άλλο θέλετε. Ναι, ευχαριστούμε πολύ. Εγώ νομίζω ότι είναι πολύ ενδιαφέρον αυτό, το ότι επειδή πλέον πολλές διδακτορικές διατριβές είναι με συνεπίβλεψη και από μέλη ΔΕΠ εκτός Ελλάδας, άρα όντως αυτή η δυνατότητα, αυτή η δράση μπορεί να εξυπηρετήσει αυτό ακριβώς το σκοπό της συνεργασίας πλέον διαζώσης με τα μέλη ΔΕΠ, που μπορεί να μην είναι εφικτό να έχετε μια άμεση επαφή, και εφόσον επίσης υπάρχει και δυνατότητα για περισσότερες από μία αιτήσεις. Να πούμε ότι σε κάθε κύκλο σπουδών οι φοιτητές, οι φοιτήτριες μπορούν να κάνουν κινητικότητα Εράσμους στο πλαίσιο του προγράμματος των σπουδών μέχρι και 12 μήνες. Λαμβάνοντας υπόψη βέβαια μακροχρόνια κινητικότητα για σπουδές, πρακτική άσκηση, μακροχρόνια κινητικότητα και πρακτική άσκηση, και τώρα έχουμε και τη βραχυχρόνια κινητικότητα. Επομένως, δεν υπάρχει ο περιορισμός. Υπάρχει ένα αρκετό μεγάλο πλαίσιο εντός του κύκλου σπουδών του διδακτορικού για να γίνει τέτοια κινητικότητα, και νομίζω ότι είναι ένα καλό εργαλείο, θα έλεγα. Και επίσης, εγώ κρατάω αυτό το οποίο φαίνεται ότι ίσως προς το τέλος της διδακτορικής διατριβής επίσης βοηθάει αρκετά στο να εμπλουτιστεί το υλικό ή η συγγραφή, έτσι λίγο περισσότερο μάλλον, και εξυπηρετεί αρκετά. Ωραία, ευχαριστούμε πολύ. Ίσως θα επανέλθουμε κάποιες ερωτήσεις, να μας πει την εμπειρία του κύριου Σφουρκιώτης, που έχουμε εδώ μαζί μας κοντά, από το Τμήμα Οικονομικών Επιστημών, που μετακινήθηκε στο Τεχνολογικό Πανεπιστήμιο Κύπρου και στο Karlsruhe Institute of Technology στη Γερμανία. Εδώ έχουμε λοιπόν δύο κινητικότητες. Η μία ήταν, φαντάζομαι, πολύ καλή και ακολούθησε και η δεύτερη. Εσείς, ναι. Καλησπέρα σας και από μένα. Καλημέρα σας βασικά.
Ονομάζομαι Φουρτιώτης Κωνσταντίνος. Είμαι υποψήφιος διδάκτορας στο Τμήμα Οικονομικής Επιστήμης. Μετακινήθηκα. Αρχικά θα ήθελα να ευχαριστήσω πάρα πολύ την ομάδα εδώ πέρα για αυτή τη δράση που την έφεραν. Είναι πάρα πολύ σημαντική, θεωρώ, για τους υποψήφιους διδάκτορες να μπορούν να δουν και άλλα συστήματα εκπαιδευτικά, ανώτατης εκπαίδευσης στο εξωτερικό, πώς λειτουργούν, και ευχαριστούμε πάρα πολύ γι' αυτό. Αξιοποίησα αυτό το πρόγραμμα πέρυσι, το 2025. Πήγα στο Τεχνολογικό Πανεπιστήμιο Κύπρου. Ήταν μια πολύ σημαντική εμπειρία, διότι κατάφερα και είδα ανθρώπους που είναι κοντά στο αντικείμενό μου, πώς λειτουργούν, πώς έχουν δουλέψει. Είναι άνθρωποι οι οποίοι έχουν έρθει από άλλα ακαδημαϊκά ιδρύματα της Αμερικής, οπότε έχουν και λίγο διαφορετικό τρόπο, πώς να το θέσω, δουλειάς. Το networking παίζει πάρα πολύ ρόλο σε αυτές τις περιπτώσεις. Όταν κάνεις ένα διδακτορικό, είναι πολύ σημαντικό να δικτυώνεσαι, να μαθαίνεις νέο κόσμο, πώς καινοτομούν, γιατί καλή καινοτομία και εδώ στην Ελλάδα, αλλά μπορεί η καινοτομία σε ένα μέρος να θεωρείται καινοτομία το ότι παράγουμε ένα προϊόν, μια υπηρεσία, αλλά σε ένα άλλο μέρος, σε ένα άλλο εκπαιδευτικό ίδρυμα, η τεχνολογία να είναι λίγο πιο μπροστά, οπότε να θεωρείς ότι έχεις και άλλα βήματα να κάνεις μπροστά σου. Οπότε σίγουρα αυτό είναι πολύ σημαντικό. Τώρα για τη διαδικασία. Θεωρώ ότι όταν πλέον είσαι υποψήφιος διδάκτορας έχεις μάθει πώς να σκέφτεσαι, δηλαδή ποιον θέλω να βρω στο εξωτερικό. Κοιτάω εννοείται τις συνεργασίες που έχουμε το κάθε τμήμα, το εκάστοτε τμήμα. Έτσι και εγώ βρήκα τον καθηγητή που ήθελα είτε στο Πανεπιστήμιο Κύπρου, είτε στο Karlsruhe Institute of Technology. Πάνω σε αυτά, τι άλλο να θέσω, τι άλλο να παραθέσω. Η διαδικασία είναι πολύ συγκεκριμένη, τα βήματα είναι πολύ συγκεκριμένα. Νομίζω ότι όλα πήγαν πολύ καλά. Ευχαριστούμε και πολύ. στις δύο περιπτώσεις. Όποιες ερωτήσεις εννοείται, είμαστε εδώ να σας απαντήσουμε. Εγώ θα κρατήσω από εδώ το networking επίσης, που από ό,τι φαίνεται είναι πολύ σημαντικό και όπως το αναφέραμε μέσα και στις διαφάνειες, φαντάζομαι ότι στα πλάνα αρκετών είναι και το μεταδιδακτορικό, το post-doc, επομένως μια τέτοια επικοινωνία, επαφή μπορεί να δημιουργήσει τις βάσεις για μια καλύτερη συνεργασία και με την ολοκλήρωση και εφόσον. Δεν ξέρω εσείς σε ποια φάση βρίσκεστε στην ολοκλήρωση. Η πρώτη μετακίνηση έχει γίνει στο 3ο έτος, τώρα είμαι στο 4ο. Θεωρώ πως πλησιάζει η ώρα. Εύχομαι να ολοκληρωθεί σύντομα. Επομένως, άρα και προς το τέλος μάλλον της ολοκλήρωσης της διατριβής διδακτορικής βοηθάει και να θέσει έτσι το πλαίσιο για τα επόμενα. Ήταν μόνο φυσική κινητικότητα ή το συνδυάσατε? Υπήρχε, ναι. Κάποιος από τους τρεις σας και εικονικό κομμάτι, δεν ξέρω. Εγώ είχα φυσικό, αλλά εντάξει, όταν κάνεις διδακτορικό, η έρευνα δεν σταματάει στη φυσική παρουσία. Υπάρχει, άμα θέλεις, καθημερινή τριβή με τον εκάστοτε καθηγητή. Μάλιστα. Δεν ξέρω εσείς αν είχατε ή η κυρία Μητσκίδου επίσης. Αυτό. Όχι. Δηλαδή. Οπότε. Αν στο πλαίσιο της μετακίνησης περισσότερο, δηλαδή κάποιος καθηγητής που να ζήτησε ότι θα χρειαστεί να κάνουμε, ας πούμε, και online meetings πριν τη μετακίνηση ή μετά, σε αυτό το πλαίσιο. Όχι ιδιαίτερα. Εγώ είχα κάνει κάποια meetings, εννοείται, αλλά δεν ήταν σε κάποιο πλαίσιο ότι. Περισσότερο γνωριμίας, φαντάζομαι. Γνωριμίας, το τι δουλεύω εγώ, τι κάνει αυτός και κάτι να βρούμε την δομή μας. Μάλιστα. Κυρία Μητσκή, δεν ξέρω κάτι, άνοιξε το μικρόφωνο, δεν ξέρω αν έχετε κάτι να πείτε. Όχι, ούτε και εμένα είχε virtual component η μετακίνηση. Ήταν με φυσική παρουσία και οι 10 μέρες, ναι. Βλέπω ότι όντως υπάρχει εδώ και μια ερώτηση, αν μπορούμε να ξεκινήσουμε λίγο περισσότερο στο εικονικό σκέλος. Το εικονικό είναι αυτό ακριβώς, το ότι να ζητήσει ο καθηγητής ή η καθηγήτρια κάποιες συναντήσεις, οι οποίες όμως όχι απλά γνωριμίας, να είναι δουλειά πάνω στο συγκεκριμένο αντικείμενο, αλλά να μην γίνει με τη φυσική παρουσία, να γίνει διαδικτυακά, μέσα από κάποια Zoom meetings, για να δουλέψετε πριν γίνει η φυσική κινητικότητα. Ίσως σε κάποια αντικείμενα συγκεκριμένα να απαιτείται μια τέτοια προεργασία προτού γίνει η φυσική κινητικότητα. Ίσως σε κάποιο πιο πολύ εργαστηριακό, να πω, αντικείμενο που χρειάζεται ίσως μια τέτοια προετοιμασία. Αλλά ναι, φυσικά. Δεν είναι υποχρεωτικό σε κάθε περίπτωση. Είναι κάτι το οποίο προτείνει η Ευρωπαϊκή Επιτροπή. Δεν είναι υποχρεωτικό, όπως ας πούμε σε κινητικότητες, βραχυχρόνιες κινητικότητες, σε προπτυχιακό επίπεδο και απαιτείται. Είναι κάτι που πρέπει να γίνει οπωσδήποτε πριν γίνει η φυσική κινητικότητα. Αλλά στο
Στις κινητικότητες των διδακτόρων, των υποψήφιων διδακτόρων, δεν υπάρχει σαν υποχρέωση. Ωραία. Και αυτό νομίζω... που συναντάμε πιο πολύ είναι με τα γραφεία Εράσμους κάποιες φορές που δεν Ναι. είχατε ενημερώσει, το γνώριζαν ότι θα μετακινηθείτε από την αρχή. Τα γραφεία Εράσμους. Και πρόβλημα στην πορεία. Εγώ δεν ενημέρωσα η ίδια το γραφείο Εράσμους, αλλά επειδή, όπως είπα νωρίτερα, κατηδίαν, στη Λισαβόνα λειτουργεί 3 μέρες τη εβδομάδα, καθυστερούσαν πολύ να μου απαντήσουν ό,τι θέμα προέκυψε και γραφειοκρατικά είναι χειρότερα από την Ελλάδα. Οπότε άργησα πάρα πολύ να πάρω πρόσβαση με mail ακαδημαϊκό στις βιβλιοθήκες. Δηλαδή, ουσιαστικά το χρησιμοποιώ τώρα, γυρνώντας από τη μετακίνηση πιο πολύ της διευκόλυνση, δηλαδή αυτή mail. Και στα 2 πανεπιστήμια που πήγα, και στην Κύπρο και στην Γερμανία, δεν συνάντησα κανένα θέμα. Οι άνθρωποι ήταν εξυπηρετικοί, γνώριζαν από πριν και δεν υπήρχε κάποιο. Έχει να κάνει με το Ίδρυμα. Έχει να κάνει με το Ίδρυμα, ναι. Έτσι, μεταφέροντας την εμπειρία, έχουμε τύχει και σε περίπτωση που δυστυχώς ταλαιπωρήθηκε η υποψήφια διδακτόρισα που ήταν να μετακινηθεί λόγω του κεντρικού γραφείου Εράσμους, που, όπως είπα, επειδή είναι καινούργια δράση, να ξέρετε, δεν θέλουμε τώρα να το αναφέρουμε ότι πρωτοπορούμε, αλλά είναι λίγα τα ιδρύματα που υλοποιούν αυτή τη συγκεκριμένη δράση. Είναι πολύ καινούργια δράση. Παρόλο που αυτή η συγκεκριμένη περίοδος του προγράμματος ολοκληρώνεται, το 2028 κλείνει αυτή η περίοδος, αυτή η επταετία του Erasmus+, είναι καινούργια δράση, επομένως δεν είναι όλοι εξοικειωμένοι. Ωστόσο, όπως αναφέρθηκε και προσπαθούμε οι συναδέλφους κυρίως να διευκολύνουν όλη αυτή την δυνατότητα, να παρέχουν διευκρινήσεις στους συναδέλφους, να επιμείνουμε στο ότι αυτό είναι μια δυνατότητα, το προβλέπει το πρόγραμμα και εφόσον υπάρχει και θετική ανταπόκριση από κάποιο μέλος του προσωπικού να φιλοξενήσει, γιατί να μην γίνει μια τέτοια κινητικότητα, να μην κολλήσουμε δηλαδή στα γραφειοκρατικά. Μια άλλη ερώτηση που βλέπουμε τώρα online, η βραχυχρόνια κινητικότητα, και μάλλον εδώ ας περάσουμε και γενικότερα στις ερωτήσεις, αν έχετε, και οι παρόντες εδώ. Η βραχυχρόνια κινητικότητα, αν επηρεάζεται η μακροχρόνια κινητικότητα, ή μπορούν να γίνουν και οι δύο ανεξάρτητα. Φυσικά δεν μπορούν να γίνουν το ίδιο χρονικό διάστημα, το θεωρώ αυτονόητο. Το σύνολο των 12 μηνών ισχύει και για τις δύο. Το επηρεάζει από αυτή την άποψη η βραχυχρόνια, το ότι αφαιρείται σαν διάστημα. Αν δηλαδή πάτε για έναν μήνα, σημαίνει ότι από τους 12 μήνες που έχετε αρχικά δυνατότητα, μειώνεται στους 11. Και πάει λέγοντας. Άρα αφαιρείται από τους 12 μήνες που έχετε για το συγκεκριμένο κύκλο σπουδών. Κάποια ερώτηση εδώ, αν έχετε? Ναι, το μικρόφωνο, αν θέλετε να ανοίξετε. Η βραχυχρόνια κινητικότητα είναι από 5 έως 30 μέρες. Σωστά. Γίνεται να σπάσει αυτό, δηλαδή να μετακινηθεί κάποιος 5 μέρες το Μάρτιο, 5 μέρες τον Απρίλιο, μέσα σε ένα εξάμηνο? Θα είναι διαφορετικές αιτήσεις. Δεν μπορεί με μία αίτηση σε διαφορετική πρόσκληση. Είναι δηλαδή διαφορετική αίτηση ενός διαφορετική πρόσκληση. Βγαίνει, ναι, μπορεί 2 φορές συνήθως μες στον χρόνο, επομένως μπορείτε να κάνετε 2 πενθήμερες μετακινήσεις. Δεν μπορείτε με μία αίτηση σε μία πρόσκληση αυτό να σπάσει και να είναι 5 μέρες στην αρχή, μετά άλλες 5 και άλλες 5 κτλ. Είναι συνεχόμενο το διάστημα της μετακίνησης. Άρα πρέπει να είναι στην αίτηση θα είναι 5 μέρες μέχρι όσου. Θα είναι συνεχόμενο το διάστημα. Αν τώρα προκύψει κάποιος λόγος που απαιτείται η διακοπή, υπάρχει και αυτό σαν δυνατότητα. Αλλά εκεί είναι για ιδιαίτερους λόγους. Υγείας, κάτι συνέβη και πρέπει να διακοπεί. Εγώ γιατί το ρωτάω αυτό? Γιατί τουλάχιστον για τη Γαλλία που ψάχνω εγώ, τα μαθήματα στον 3ο κύκλο σπουδών δεν είναι, ας το πω, εβδομαδιαία, όπως είναι στο μεταπτυχιακά ή στα προπτυχιακά. Που σημαίνει ότι είναι σε workshop ή εβδομάδες διδακτορικού, έτσι το λέμε, ας πούμε, ντοκτοράτ. Και αναρωτιόμουν, και έχουν μία τέτοια στην αρχή του εξαμήνου, μία τέτοια στη μέση του εξαμήνου, και αναρωτιόμουν αν μπορούσε κάποιος να το χρησιμοποιήσει ώστε να τις παρακολουθήσει, ας πούμε, 2 ή και τις 3 του. Αυτό. Όχι, πρέπει να είναι ένα συνεχόμενο διάστημα. Πρέπει να είναι συνεχόμενο. Ευχαριστώ. Παρακαλώ. Ναι, το μικρόφωνο θέλετε. Ωραία. Αρχικά να ρωτήσω, η δεύτερη αίτηση που από ό,τι είπατε ανακοινώνεται περίπου τον Σεπτέμβριο-Οκτώβριο, αφορά ποια περίοδο μετακίνησης? Την ίδια? Ωραία. Αφορά το ιαρινό εξάμηνο, για να ακουγόμαστε κι εμείς. Ωραία. Ναι.
Και επειδή έχουμε βρει ένα πανεπιστήμιο το οποίο έχει συμφωνία με το Αριστοτέλειο, ωστόσο έχει μέχρι δεύτερο κύκλο σπουδών. Αυτό που πρέπει να κάνουμε είναι να στείλουμε στον υπεύθυνο καθηγητή και να ζητήσουμε να επεκταθεί. Όχι. Θα πρέπει να ζητήσετε. Βιάστηκα ίσως να πω το όχι. Λοιπόν, υπό νορμάλ συνθήκες, στο πλαίσιο της ευελιξίας, δεν απαιτείται. Γιατί η μετακίνηση ενός υποψήφιου διδάκτορα δεν είναι ότι επιβαρύνει το Ίδρυμα από άποψη θέσεις σε ένα αμφιθέατρο. Όπως τα μαθήματα, σε ένα προπτυχιακό ή σε ένα ακόμα μεταπτυχιακό πρόγραμμα. Είναι πιο πολύ συνεργασία ατομική με έναν καθηγητή, μια καθηγήτρια. Άρα το κανονίζετε και βρίσκεστε στο χώρο που απαιτείται για την έρευνα ή στο γραφείο, οτιδήποτε. Επομένως, υπό νορμάλ συνθήκες δεν χρειάζεται επέκταση στον τρίτο κύκλο σπουδών. Επίσης, δεν είναι απόφαση του καθηγητή, της καθηγήτριας περισσότερο. Είναι του γραφείου Εράσμους. Αν επομένως υπάρχει ευελιξία, απλά χρειάζεται μια συνεννόηση του καθηγητή, της καθηγήτριας με το γραφείο Εράσμους, ότι έχω αυτό το ενδιαφέρον, να δεχθούμε, ωραία, να τη δεχθούμε και τελειώνει εκεί συνήθως η συζήτηση. Αλλά μπορεί να υπάρχει ένα γραφείο Εράσμους το οποίο όχι, θέλω να αλλάξει συμφωνία. Πρέπει η συμφωνία να καλύπτει και αυτή την κινητικότητα του τρίτου κύκλου. Πάλι εκεί. Εφόσον ήδη υπάρχει συμφωνία, δεν είναι ιδιαίτερα απαιτητικό, είναι ένας φόρτος φυσικά, δεν το επιθυμούμε για κάθε κινητικότητα, γιατί σκεφτείτε τώρα ότι οι συμφωνίες υποτίθεται καλύπτουν όλη τη συνεργασία του Ιδρύματός μας σε όλους τους φοιτητές. Αν τώρα για μία κινητικότητα που θα γίνει τώρα και του χρόνου μπορεί να μην γίνει, να κάνουμε μια ολόκληρη διαδικασία να αλλάξουμε τη συμφωνία για να καλύψει μια κινητικότητα, είναι ένας φόρτος εργασίας που η ισορροπία δεν είναι πολύ καλή. Ωστόσο, αν απαιτείται, θα γίνει γιατί εμείς θέλουμε να μετακινούνται οι φοιτητές μας. Θα το προσπαθήσουμε τέλος πάντων. Ναι. Θα το προσπαθήσουμε τέλος πάντων όσο είναι εφικτό για να μπορέσει να καλυφθεί. Αυτή τουλάχιστον είναι η γενικότερη πολιτική. Όχι, δεν μας έχει τύχει. Νομίζω όχι. Χρησιμοποιηθεί η συμφωνία που δεν κάλυπτε διδάκτορες και να πρέπει να προσθέσουμε και αυτόν τον κύκλο στη συμφωνία. Τους δέχτηκαν κατ' εξαίρεση και σε λίγες περιπτώσεις που είχαμε. Με ένα email. Συνήθως, ναι. Ωραία, ευχαριστούμε. Άλλη ερώτηση? Ναι, παρακαλώ. Γεια σας, ευχαριστούμε για τις πληροφορίες. Εγώ το διερευνώ το θέμα και ήθελα έτσι λίγο να ενημερωθώ και περισσότερο, γι' αυτό και ήρθα εδώ. Αρχικά να ρωτήσω, κυρίως τα παιδιά που μετακινήθηκαν, αν ο σκοπός αυτής της μετακίνησης είναι ο ίδιος ο υποψηφίος διδάκτορας να αποκομίσει κάτι ή θα πρέπει και να έχει κάποιο ανταποδοτικό χαρακτήρα για το ίδρυμα που επισκέπτεσαι. Είναι προϋπόθεση αυτό ή όχι? Όχι. Από την... Ναι, θα πείτε κι εσείς, ναι. Για μένα δεν ήταν σίγουρα. Ήταν ξεκάθαρα για τη δικιά μου έρευνα και δεν μου ζητήσανε τίποτα από εκεί. Ούτε μετά κάποιο... βεβαίωση, κάτι... Ή κάποιο αποτέλεσμα από εσάς, δηλαδή από την επίσκεψή σας θα πρέπει να υπάρξει κάποιο αποτέλεσμα και για το Ίδρυμα Υποδοχής. Όχι. Με τον καθηγητή μόνο ότι συμφωνήσαμε που γράφουμε κάτι μαζί, αυτό όχι. Τον καθηγητή εννοείται τον καθηγητή υποδοχής. Ναι. Έτσι, ναι, ωραία. Από το Ίδρυμα δεν μου ζητήσανε κάτι. Ναι. Στη δική μου περίπτωση, μόνο τώρα στην δεύτερη μετακίνηση στο Karlsruhe, μου ζητήθηκε, επειδή μίλησα με 2 διαφορετικά Ινστιτούτα του Πανεπιστημίου, να παρουσιάσω το τι έχω κάνει στο διδακτορικό μου μέχρι τώρα. Το οποίο με βοήθησε πάρα πολύ προσωπικά, διότι παρουσιάζεις μπροστά σε άλλους ερευνητές άλλων χωρών τη δουλειά σου, βγαίνεις από το comfort zone σου και θεωρώ ότι είναι πολύ σημαντικό. Τώρα αυτό δεν ήταν στα τυπικά, στα προαπαιτούμενα. Εγώ αυτό το έκανα πηγαίνοντας. Στην αρχή. Σαν να με γνωρίσουν οι υπόλοιποι. Ναι, αυτού του τύπου, ναι. Κυρία Μεσκίδο, δεν ξέρω αν επειδή είναι και απομακρυσμένα. Όχι, ούτε και εμένα μου ζητήθηκε κάτι από το Ίδρυμα Υποδοχής. Δηλαδή, ό,τι συζητήσαμε μόνο με το μέντορα που ήταν ήδη όμως, είχε ήδη γνώση της διδακτορικής έρευνας, οπότε δεν χρειάστηκε κάτι επιπλέον, όχι. Ωραία, ευχαριστούμε. Και εγώ νομίζω η αλήθεια είναι ότι θα είναι περισσότερο αν είναι κάποια πολιτική του Ιδρύματος Υποδοχής που να θέλει για να μπορεί να δικαιολογήσει γιατί έγινε αυτή η επίσκεψη και γιατί ο καθηγητής, η καθηγήτρια δαπάνησε αυτόν τον χρόνο για να ασχοληθεί. Για κάποιον. Ναι, αυτό νομίζω είναι καθαρά. Η αλήθεια είναι θα το περίμενα από τη Γερμανία για κάποιο λόγο. Ναι. Αλλά
πολύ καλό το ότι δεν έγινε και ιδίως και το KIT, επειδή είναι πολύ research-oriented ίδρυμα και έχουν Ινστιτούτα και είναι πολύ... Συνεργαζόμαστε μαζί τους και στο Epicur, την Ευρωπαϊκή Συμμαχία, άρα γνωρίζουμε πολύ καλά τους συναδέλφους εκεί. Ναι, άρα είναι θέμα του Ιδρύματος καθαρά υποδοχής. Έχω κάνει 2 ακόμη ερωτήσεις, μπορώ? Ναι, φυσικά. Μην παίρνω χρόνο από άλλους. Επίσης, ο επιβλέπων καθηγητής εδώ στην Ελλάδα έχει κάποια εμπλοκή? Όχι, από ό,τι κατάλαβα. Όχι απαραίτητα. Ενδεχομένως να το χορηγήσει στη συστατική. Φαντάζομαι ότι ό,τι κάνετε θα το εντάξετε μέσα στην διατριβή, άρα θα ενημερωθεί με τον έναν τρόπο ή τον άλλο ότι έγινε και αυτό. Άρα, επίσης, υποθέτω, τυπικό δεν είναι, αλλά θα πρέπει να γνωρίζει για να συνεννοηθείτε το τι ακριβώς πρέπει να γίνει. Δεν έχει όμως κάποιον ενεργό ρόλο στη διαδικασία επικοινωνίας. Δηλαδή, είναι περισσότερο ο υπεύθυνος που εποπτεύει τη συμφωνία από το Ίδρυμα. Επειδή στο οικονομικό είμαι κι εγώ, δεν ξέρω τώρα. Εσείς με ποιον κάθετε διδακτορικό, με ποιον κάθετε? Επιβλέποντα, έχω τον κύριο Τσαδίρα. Εντάξει. Αλλά χρησιμοποίησατε την επαφή που υπάρχει στη συμφωνία της Καρλού. Ναι. Σωστά. Αλλά πρέπει να βρεις εσύ τον καθηγητή που θα πας στο τμήμα υποδοχής. Δεν είναι ότι σου λένε «Α, είναι αυτός ο καθηγητής». Αυτό. Ναι. Πρέπει να βρεις ο καθηγητής εδώ παίξει ρόλο στο να βρεθεί αντίστοιχα εκεί κάποιο contact για να βοηθήσει. Ουσιαστικά η πρώτη επαφή γίνεται με τον καθηγητή που εποπτεύει εδώ στο ΑΠΘ την συγκεκριμένη συμφωνία που θεωρητικά έχεις ξεχωρίσει, έτσι. Οπότε εκείνος δίνει τις πρώτες οδηγίες που να απευθυνθείς και το επικοινωνώ εγώ στον καθηγητή εδώ στην Ελλάδα ότι θέλω να πάω στη Γερμανία. Έχω βρει τον τάδε καθηγητή που έχει τα ερευνητικά ενδιαφέροντα. Άρα και η επαφή εκεί ήταν δική σου αναζήτηση. Αυτό να ξέρω. Ναι. Γιατί προφανώς. Νομίζω ότι μπορεί να γίνει με οποιοδήποτε τρόπο. Δηλαδή, μπορεί η συζήτηση με τον επιβλέποντα ότι θέλω να κάνω μια διακινητικότητα μπορεί να έχει κάποιο συνεργαζόμενο καθηγητή σε οποιοδήποτε ίδρυμα με την προπόθεση που υπάρχει συμφωνία. Δηλαδή, νομίζω ότι δεν υπάρχει ένας κανόνας. Υπάρχουν διάφοροι τρόποι. Το βασικό είναι να βρεθεί κάποιο contact person σε ένα ίδρυμα που υπάρχει ενεργή συμφωνία, Εράσμους, ούτως ώστε να μπορεί να γίνει η κινητικότητα. Ο τρόπος ποικίλει. Ωραία. Και επομένως και οι προϋποθέσεις που συμπληρώνονται, μάλλον όχι οι προϋποθέσεις, ως προς τα αναμενόμενα αποτελέσματα ή το που θα ενταχθείς εκεί κτλ. Αυτό συνδιαμορφώνεται με τον καθηγητή υποδοχής, έτσι. Εμείς απλά δεν έχουμε πάλι κάποιες προϋποθέσεις, τι θα πρέπει να είναι αυτά τα deliverables. Θέλουμε απλά να φαίνεται στο invitation letter ότι θα υπάρχουν. Γιατί δυστυχώς σε κάποιες περιπτώσεις κάποιος πηγαίνει, μπορεί να θέλει να κάνει, να συνεννοηθεί απλά τύπης μία επίσκεψη και να μην υπάρξει κανένα αποτέλεσμα. Επειδή οι κινητικότητες αυτές, ο στόχος τους είναι αυτή η ουσία της κινητικότητας, να υπάρχει και μια ποιοτική διάσταση από πίσω, θέλουμε απλά να καταγράφεται. Όχι ότι υπάρχουν προϋποθέσεις και γι' αυτό πολύ συγκεκριμένες οδηγίες. Ωραία, και μια τελευταία, να μην σας κουράσω. Επειδή είδα στα δικαιολογητικά ότι ζητείτε την ταυτότητα την ακαδημαϊκή. Ναι. Εγώ είμαι, ας πούμε, στο 6ο έτος και θεωρητικά έχει παρέλθει η ημερομηνία που υπάρχει. Όχι, εκείνη είναι του δελτίου του εισιτηρίου. Δεν μας πειράζει, εφόσον υπάρχει ακαδημαϊκή ταυτότητα, ισχύει μέχρι να ολοκληρώσετε ή να. Μέχρι να με διαγράψει το τμήμα, ας πούμε. Εγώ μας θα μην σας διαγράψω, να ολοκληρώσετε, επομένως. Επομένως, όταν ολοκληρώσετε και την καταθέσετε, εκεί είναι που πλέον χάνετε την ιδιότητα. Το ρωτάω, χρειάζεται κάποια βεβαίωση από την εκπαιδευτική περίπτωση. Είναι συχνό. Εναλλακτικά Αν έχει χαθεί ακαδημαϊκή ταυτότητα. Εντάξει, ωραία. Ευχαριστώ. Υπάρχει πλέον και η ψηφιακή Ευρωπαϊκή Φοιτητική Κάρτα, που επίσης θα πούμε πρώτο το Αριστοτέλειο Πανεπιστήμιο έχει υλοποιήσει, που επίσης επιβεβαιώνει και ψηφιακά την ακαδημαϊκή σας ταυτότητα. Αυτό δεν το γνωρίζω. Μέσα από τη γραμματεία θα προωθήσετε, θα το δείτε. Το τμήματος. Ναι, βγαίνει ψηφιακή σε PDF, ας πούμε. Ωραία. Ευχαριστώ. Ποια? Υπάρχει και ψηφιακά. Ναι, σωστά. Από το ΣΥΣ. Υπάρχει και αυτό, υπάρχει και η Ευρωπαϊκή Φοιτητική Κάρτα, που επίσης επιβεβαιώνει τη φοιτητική ταυτότητα. Αυτό, να το ξέρετε, μπορείτε να το χρησιμοποιήσετε και στο εξωτερικό μετακινούμενοι πια. Επιβεβαιώνετε ότι είστε φοιτητές, φοιτήτριες του Αριστοτελείου. Επομένως, αν υπάρχει κάποια υπηρεσία που μπορεί να την διαβάσει αυτή την κάρτα και να σας δώσει πρόσβαση σε βιβλιοθήκη, σε λέσχη, υπάρχει και αυτή η ταυτοποίηση σε πανευρωπαϊκό πλέον επίπεδο. Δεν είναι δηλαδή μόνο η ακαδημαϊκή ελληνική ταυτότητα, είναι και αυτή η Ευρωπαϊκή Φοιτητική Κάρτα. Που αν μπείτε μέσα στο. Τώρα είναι εκτός βέβαια λίγο του θέματος, αλλά εφόσον μπήκετε μέσα στην γραμματεία σας, θα το δείτε ότι υπάρχει πλέον σαν επιλογή για έκδοση. Παρακαλώ. Ναι. Στην αίτηση, εκεί που πρέπει να δηλωθούν οι ημερομηνίες, είναι αναγκαστικό να είναι ακριβής ή μπορεί να είναι στο πλαίσιο, μέσα σε ένα μήνα, δηλαδή στο Μάρτιο, ότι θα μετακινηθώ 6 μέρες. Κάπως έτσι θα μπορούσε να περάσει.
θέλουμε ακριβείς. Με ευελιξία να τις να αλλάξουν. Οπότε μπορείς να βάλεις κάτι στην αρχή και μετά 2 μέρες πίσω, 2 μέρες. Στο μυαλό σας και αν στην πορεία κάτι προκύψει, να συμφωνήσουμε μεταξύ μας για να το διαμορφώσουμε. Εντάξει, ωραία, ευχαριστώ. Κάποια άλλη ερώτηση, βλέπω online δεν έχουμε κάτι. Και ένα τελευταίο. Ναι, ο συνήθις χρόνος για να υπάρξει αυτή, να ολοκληρωθεί η αλληλογραφία με το τμήμα υποδοχής, τέλος πάντων. Αυτό νομίζω πάλι εξαρτάται από την διαθεσιμότητα των καθηγητών. Ναι. Γι' αυτό εμείς, για αυτόν τον λόγο περισσότερο από την εμπειρία των παιδιών, ίσως. Δεν ξέρω δηλαδή, πώς το κάνατε. Χρειάζεται, ξέρω, 1 μήνα, χρειάζεται 10 μέρες περίπου. Έχετε κάποια εκτίμηση? Και να επικοινωνήσω πολλές φορές με τον καθηγητή. Να κάνουμε το invitation letter που μου το έγραψε λάθος. Δεν είχα δει γιατί πρέπει να στείλω το format. Οπότε μετά να ενημερωθεί, να σταλθεί να υπογραφεί από εκεί. Με έπιασε το καλοκαίρι. Δηλαδή, από εκεί είχα πολλή ανταλλαγή email, αλλά ό,τι αφορούσε εδώ, ας πούμε, με παίρνει και τηλέφωνο, σας στείλαμε mail, η αίτησή σας για αυτό το πρόβλημα. Δηλαδή, άμα είναι κάτι στη Θεσσαλονίκη, μπορεί να ενημερώνεσαι και την ίδια μέρα. Μάλλον η επικοινωνία έξω είναι το πιο δύσκολο. Η επικοινωνία εξαρτάται από τον καθηγητή. Εννοώ τώρα για το διάστημα που είναι 15 μέχρι τις 15 Ιουνίου. Δηλαδή, αν κάτι πρέπει να ξεκινήσει τώρα ουσιαστικά για να διασφαλιστεί ότι θα προλάβουμε τον χρόνο των αιτήσεων, έτσι. Σίγουρα θεωρώ ότι χρειάζεται από πριν, προφανώς. Βασικά πριν την αίτηση, βασικά, άμα τώρα ξεκινήσει 15 Μαΐου, νομίζω θα πρέπει σιγά σιγά να αρχίσουμε να σκεφτόμαστε πού θα πάμε, να αρχίσουμε να το επικοινωνούμε. Είναι σημαντικό. Γι' αυτό και η ενημερωτική γίνεται πριν την έναρξη υποβολής των αιτήσεων. Μακάρι να μπορούσαμε και πιο νωρίς, το είχαμε στο μυαλό μας, αλλά πάρα πολλά πράγματα που τρέχουν παράλληλα, για να υπάρχει αυτός ο χρόνος ακριβώς επικοινωνίας, για να υπάρχει δυνατότητα. Ναι. Έχουμε τη φόρμα στην επικοινωνία. Ναι. Δεν θα βελτιώνουμε προς τα εκεί. Θα παίρνουμε την ώρα, αυτό το λέω. Χωρίς να θέλουμε να πούμε ότι είναι δεσμευτικό, αλλά τουλάχιστον αυτοί που έχουν ήδη πάρει το βάπτισμα, δεν έχουν δεχτεί κάποιον και από ποιο τμήμα έχουν δεχτεί. Δηλαδή δεν θα αναφέρουμε το όνομα. Πολιτικούς μηχανικούς έχει δεχτεί, ξέρω εγώ, η Καλσρούη, ξέρω εγώ, το Γκράτσι, κάποιος. Ώστε λίγο να έχουν ένα μπούσουλα που να απευθυνθούν τα παιδιά. Ναι. Στην επικοινωνία πάντως, εγώ ήθελα να πω ότι έχουμε τα στοιχεία επικοινωνίας των φοιτητών. Ναι. Ναι. Στην ιστοσελίδα μας δυστυχώς δεν πρόλαβαμε να σας τη δείξουμε. Στο σημείο που αφορά τις βραχυχρόνιες κινητικότητες, γενικότερα υπάρχει μια ενότητα για τα στοιχεία επικοινωνίας φοιτητών που κάνανε προηγούμενες μετακινήσεις, κινητικότητες. Είναι μια online ουσιαστικά φόρμα που αιτείστε τα στοιχεία, όποιοι και όποιες έχουν συνενέσει το να δοθούν. Όμως και από εκεί μέσα, με βάση την πόλη, θα μπορούσατε να κάνετε μια πρώτη αναζήτηση για να δείτε αν κάποια βραχυχρόνια κινητικότητα για υποψήφιους διδάκτορες έγινε τα προηγούμενο διάστημα. Είναι η αρχή βέβαια, είναι πολύ λίγες δυστυχώς αυτές οι κινητικότητες. Ελπίζουμε βέβαια να αυξηθεί έτσι, το ενδιαφέρον, γιατί είναι μια καλή ευκαιρία. Αλλά και από εκεί μπορείτε να κάνετε μια αναζήτηση. Βλέπω τώρα υπάρχει μια ερώτηση για την Ευρωπαϊκή Φοιτητική Κάρτα. Το άλλο που αναφέραμε είναι ουσιαστικά η ακαδημαϊκή ταυτότητα, η οποία μπορεί να δημιουργηθεί, να εξαχθεί, να το πω έτσι, μέσα από την ηλεκτρονική γραμματεία. Υπάρχει αυτό σαν δυνατότητα για να την έχετε σε ψηφιακή μορφή και όχι στην κάρτα. Νομίζω ότι απαντήθηκαν οι περισσότερες, αν όχι όλες οι ερωτήσεις. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ για την παρουσία σας εδώ. Ελπίζουμε να σας καλύψαμε. Ευχαριστούμε και όσους συνδέθηκαν και μας παρακολουθήσαν διαδικτυακά. Όπως είπαμε, θα καταγράφετε, θα ανέβει στην ιστοσελίδα μας σαν ενημερωτική συνάντηση. Επομένως, και όσοι ενδιαφέρεστε μπορείτε να ενημερώσετε τους συναδέλφους σας να μπουν και να δουν τις πληροφορίες. Ευχαριστούμε φυσικά τους καλεσμένους μας για τις κινητικότητες, τις εμπειρίες τους, όλους και διαδικτυακά και εδώ διαζώσεις. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Στη διάθεση σας είμαστε. Καλή συνέχεια να έχετε.